Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Clash Royale και όπως βλέπετε είμαι Arena 7 και level 8 και πάω για level 9. Έχω λίγο gold γιατί αγόρασα ένα epic chest και όπως βλέπετε πέτυχα τους guards. Τι άλλο είχα πετύχει? Να είναι το balloon και τον Dark Prince. Λοιπόν, χρειάζομαι άλλα 4 crowns για να πάω, για να μπορώ να ανοίξω το crown chest. Και το deck μου το ένα είναι αυτό, το άλλο είναι αυτό, αλλά δεν το χρησιμοποιώ πολύ. Και το άλλο είναι αυτό. Ας δοκιμάσουμε πρώτα αυτό. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω αν δεν ξεκινήσω όμως. Καλά, θα ρίξω ένα rocket. Ευτυχώς δεν τους πάρει και δεν χτύπησε το tower. Τέλεια, έβαλε Πέκα. Λοιπόν, ρε φίλε. Έλα, άντε. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι θα βάλει. Στη συνέχεια βάζουμε τους cards εδώ μπροστά, έτσι για προστασία. Έχουμε έτοιμο το freeze. Τελεία, έλα ρίξε. Άνα μπράβο ρε. Αχ, για λίγο ρε φίλε δεν έριξε. Λοιπόν, ωραία. Ανοίξουμε rocket, το έχουμε. Πόσο μας κάνει? 448. Ωραία. Τώρα βάζουμε το giant skeleton. Να Iron Dragon εδώ να καθυστερήσουμε. Ωραία φίλε, λάθος. Τι κάνουμε τώρα? Κάτσε να βάλουμε σπαρκί. Έλα γρήγορα. Άνα μπράβο ρε. Κάτσε. Ναι, τέλεια. Νικήσαμε, δυστυχώς πήραμε ένα crown. Όπως βλέπετε έχω τους πάρει level 2. Έχω το log. Επίσης σήμερα άνοιξα ένα magical chest, αλλά δεν πέτυχα το miner που είναι η αγαπημένη μου κάρτα. Και γενικά δηλαδή δεν πέτυχα καμία legendary. Εντάξει, όχι τι αν έτυχε να ξέρω εγώ Ice Wizard ή Princess ή οτιδήποτε άλλο δεν θα το χρησιμοποιούσα. Αλλά θέλω πολύ το miner.
Να δοκιμάσουμε τώρα αυτό το deck. Λοιπόν, για να δούμε. Ωραία, φτάρεις. Λοιπόν, σε αυτό το deck βάζω πάντα τους Φάρκι μαζί με τα Fire Spirits. Γιατί ξέρω εγώ αν μου βάλει Minion Horde να έχω κάτι να το αντιμετωπίσω. Όχι, πάει το Σπάρκι. Τέλεια, τι να πω. Λοιπόν, όχι. Ουμ-τζι, τον κολόφαρο δόχη Miner. Πώς θα τον ήθελα κι εγώ τώρα. Λοιπόν... καλά πάει Giant Skeleton. Εδώ. Βάζουμε ένα Royal Giant. Δεν βάζω Fire Spirits. Χρειάζεται δηλαδή. Του μισούμε αρκετά τη ζωή. Τέλεια. Βάζω Sparkies. Λοιπόν, βάζουμε το Fire Spirits. Τέλεια. Χτύπησαν το tower. Μα καλά. Όχι, με ρίξε το σπάρκι μου. Ντροπή ρε. Έλα, ρίξε στο tower, μπράβο, έλα. Πάρε φίλε. Μου βάλε γρήγορα Royal Giant. Λοιπόν. Μπράβο. Λοιπόν. Και βάζουμε τον Fern Tower. Βάζουμε τους Guards. Baby Dragons. Τι κάνουμε τώρα. Όχι. Καλά. Κι εγώ βλάκες στην ώρα δεν ρίχνω το Rocket. Καλά. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Free chest. Τέλειο. Και που δεν πρόκειται να τύχω ποτέ Legendary, από free chest. Καλά, είναι πολύ δύσκολο κι αλλιώς. Τι είναι πάλι. Princess. Αν είσαι από την ομάδα μου, δεν θυμάμαι ποιος είναι, νομίζω είναι αυτός ο Στέφανος Forever, έτυχε Princess από free chest, ενώ δεν έχει πάει ένα 7. Και να μην έτυχε τέλος πάντων την Princess από free chest, οπότε και αν την έτυχε, είμαι πολύ τυχερός, γιατί ουσιαστικά τώρα να είναι σαν να τυχαίνω εγώ το Lumberjack, ξέρω εγώ, από την Arena 8, να τον έχω πάει καν. Είναι Arena λέω. Level 9. Τουλάχιστον σκάσει βόμβα. Κάνει damage στο tower και στους troops του. Τέλεια. Λοιπόν, βάζουμε το Sparky. Θέλω να βάλω Minion Horde. Τέλεια. Πάει το tower. Πάμε, τι να συνεχίσει τώρα. Λίγο μπροστά το βάλα.
Λογικά τον ενοχλεί η έκτιξη, μάλλον θέλει να βάλει Giant ή Giant Skeleton. Τώρα να χτυπήσει και τη Witch. Ωραία. Τελικά χρήσιμη είναι η Guards. Πιο παλιά δεν πίστευα ότι ήταν τόσο χρήσιμη. Πάντα θα βάλουμε ένα ώρα freeze. Τέλειο. Έλα λίγο ακόμα. Μιλάμε ακριβώς, μόλις πάτησαν το πόδι τους, μόλις πάτησαν το πόδι τους στον Goblins, κατευθείαν τους χτύπησα. Όχι! Μην αφήσετε. Ευτυχώς. Όχι! Ευτυχώς. Πώς να φέρνει τα ώρα εδώ. Ευτυχώς. Κρατάμε, έλα για λίγο ακόμα. Όχι ρε φίλε, όχι τώρα. Οπ! Έλα. Όχι ρε φίλε, δεν κατάφεραν οι κάρτες να χτυπήσουν το Big Tower. Άντε γεια. Good game. Ωραία. Τώρα μας λείπει άλλο ένα crown. Ο Giant τελευταία είναι πολύ της μόδας. Βλέπω που το χρησιμοποιούν πολύ. Και στην Legendary Arena. Λοιπόν, πάμε. Χρειάζομαι έστω και ένα. Να πάρω έστω και ένα tower πρέπει. Λοιπόν, τώρα θα κάνω μόνο επίθεση. Λογικά δεν θα έχει κάτι άλλο να βάλει. Yes. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Έχασε αρκετή ζωή το tower του. Λοιπόν. Όχι. Να μην ρίχνει bomber, please, να μην ρίχνει. Σκάει πολύ damage. Καλά λέω τώρα να κάνω μόνο επίθεση και να μην σκεφτούμε την άμυνα. Λοιπόν, τέλειο, πιο γρήγορα φόρτιζε. Ωραία, όχι ωραία. Κάτσε να αφήσουμε. Όχι ρε, αυτός έχει inferno. Έλα, ας μην πάρω στο και ένα tower. Έστω και ένα. Λοιπόν, τώρα θα βάλω σπάρκι με baby dragons. Του βάλω εδώ. Λοιπόν, τέλεια. Baby dragons θα μπουν πιο πίσω. Όχι, θα χάσω το baby dragons έτσι. Λοιπόν, θα έχω το freeze έτοιμο. Να βάλει κάτι να το παγώσω. Να παγώσω και το ίδιο το tower του. Ναι, έλα. Άντε, γεια.
Καλά, θα αφήσω να νικήσει τώρα. Έτσι για πλάκα πάω το tower του. Τι! Ένας guard πήγαινε για το tower. Καλά, δεν λέω ότι θα το παίρνω φυσικά. Όχι ρε φίλε τώρα. Και πήρε 4, 3, 2, 1. Τέλειωσε. Λοιπόν. Δεν πειράζει που χάσαμε. Κατεβαίνουμε αρένα νομίζω. Όχι, δεν κατεβαίνουμε. Πως συνέχεια στέλνουμε replays. Crown chest λοιπόν. Έλα κάτι καλό. Όχι ρε. Όχι, όχι. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα και τα λέμε στο επόμενο.